Γιατί να ανοίξω μία LTD εταιρεία στην Αγγλία? Καταρχάς, από τη στιγμή που κάνω παροχή υπηρεσίας και δεν μιλάμε ούτε για φυσικό προϊόν, ούτε απαιτείται η φυσική παρουσία, είναι 100% νόμιμο να ανοίξω εταιρεία σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου θέλω, χωρίς κανένα περιορισμό. Στην Αγγλία, εφόσον δεν ξεπεράσω τις 90.000 αγγλικές λίρες, δηλαδή περίπου 100-105.000 ευρώ, είμαι VAT non register. Έχω απαλλαγή ΦΠΑ σε οποιαδήποτε συναλλαγή, τιμολόγιο ή απόδειξη κόψω εκτός της χώρας, σε εταιρεία αλλά και σε ιδιώτη. Κάτι που το θεωρώ μεγάλο πλεονέκτημα για ελεύθερους επαγγελματίες που στοχεύουν σε ιδιώτες. Όπως online μαθήματα ή συμβουλευτική που δεν έχει να κάνει με εταιρείες. Ένα άλλο πλεονέκτημα είναι ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε δημόσια τη δικιά μας διεύθυνση, το δικό μας γραφείο στο Λονδίνο για λόγους κύρους και αξιοπιστίας. Και λόγω μας αποφυγής διπλής φορολογίας μεταξύ Ελλάδας και Αγγλίας, μπορώ για παράδειγμα να κάνω 50.000 ευρώ κέρδη, να πληρώσω 19% φόρο στην Αγγλία, χωρίς προκαταβολή φόρου, τέλη επιτιδεύματος και αυτά που γνωρίζουμε στην Ελλάδα, και να τα δηλώσω κανονικά σαν μέτοχος μέρισμα στο προσωπικό μου εισόδημα στην Ελλάδα, χωρίς να πληρώσω ούτε το 5% φόρο μερίσματος.